Μνήμη του εν το ουρανό φανέντος σημείου τότε του Τιμίου Σταυρού επί Κωνσταντίου. Η εμφάνιση αυτή του Τιμίου Σταυρού είναι η δεύτερη και έγινε στα Ιεροσόλυμα το 346 μετά Χριστόν επί Αυτοκράτορος Κωνσταντίου και Πατριάρχου Ιεροσολύμων του Αγίου Κυρίλλου 18 Μαρτίου. Την τρίτη ώρα της 7ης Μαΐου του 346 μετά Χριστόν, κατά μία των ημερών της Πεντηκοστής, φάνηκε τίμιος και ζωοποιός σταυρός άνωθεν του Γολγοθά, σχηματισμένος από υπερφυσικό φως και εκτινόμενος προς το όρος των ελαιών. Το όραμα τούτο προκάλεσε μεγάλη συγκίνηση σε ολόκληρη την Ιερουσαλήμ. Όλοι δε οι κάτοικοι της πόλεως προ του υπερφυούς τούτου θεάματος κατελήφθησαν από έκσταση. Εποφελούμενος της περιστάσεως, ο Πατριάρχης Κύριλλος, περιστοιχούμενος από τον Ιερό Κλήρο, συγκάλεσε το πλήθος των παρισταμένων χριστιανών στο ναό και δοξολόγησαν το Θεό. Η πρώτη εμφάνιση του Τιμίου Σταυρού έγινε στις 27 Οκτωβρίου του 312 μετά Χριστόν προς τον Μέγα Κωνσταντίνο, με το νικητήριο έμβλημα «Εν τούτο νίκα», την παραμονή της μάχης εναντίον του Μαξεντίου. Περί του σημείου του Τιμίου Σταυρού που φανερώθηκε υπεράνω του Γολγοθά, μαρτυρούν, πλην του Αγίου Κυρίλλου και ο Άγιος Αμβρόσιος, 397 μετά Χριστόν, το Πασχάλιον Χρονικών και άλλοι βυζαντινοί χρονογράφοι.